Από νωρίς το πρωί, καμπάνες χτυπούσαν χαρμόσυνα και κάλαντα γέμισαν το λαμπρό χιονισμένο χωριό της Μπρακμαδίας. Κόσμος πήγαινε και ερχότανε, τυμένος από το κρύο για τα τελευταία του ψώνια πριν το τραπέζι των Χριστουγέννων. Ο φούρνος της κυρίας Λόνης, το παντοπολείο της Νιουφίνας, το κρεοπολείο της Ευανθίνοβας και τα καφέ, η νοπνευματοποτεία του Ντούβα, του Βράγκα και του Μαρκιού Μπρέζακλα είχαν την τιμητική τους, με τον κόσμο να υπερκαταναλώνει άσκοπα στην πλούσια και τόσο φημισμένη αγορά της Μπρακμαδίας. Ήτανε προπαραμονή Χριστουγέννων και μια μέρα έμεινε ακόμη μέχρι τη μεγάλη γιορτινή χαρά για τη γέννηση των θεανθρώπων στον κόσμο. Έτσι κάπου μέσα στο δρόμο και την πλούσια αγορά, ένας πιτσιρίκος με το κλαρίνο του έπαιζε σκοπούς γιορτινούς και με τη μελωδία του γέμιζε χαρά τους περαστικούς. Δεν τον ένοιαζε αν θα βγάζει από τα κάλαντα χρήματα και αν έβγαζε θα τα έδινε σε ασθενέστερους και στο ορφανοτροφείο του Γούλιου. Τον ένοιαζε μόνο να δίνει χαρά με τις μελωδίες του στον κόσμο, να ξυπνά το πνεύμα των Χριστουγέννων. Ο πιτσιρίκος αυτός ήταν ο Κουτσουνής, ο Καραλοπύργης, ένας μικρός λαϊκός μουσικός από καλή και γνωστή οικογένεια της Μπρακμαδίας. Ένα εκλεκτό παιδί, που όταν δεν χάριζε τις μελωδίες του στη γιορτινή Μπρακμαδία, έπαιζε με τους φίλους του τα Γιωργογρηγορούλια, είτε μουσική στο κέντρο του Τζορμπαλά, είτε άλλα παιχνίδια για παιδιά της ηλικίας. Ο κόσμος όμως, παρά τις αγορές και παρά το όλο αυτό γιορτινό πνεύμα, στην ουσία κατά βάθος δεν ήταν τόσο ευτυχισμένος. Έβλεπε κερδοσκοπικά τις μέρες των εορτών ή αγχωτικά, με αποτέλεσμα να χάνει την ουσία των εορτών. Καθώς λοιπόν ο Κουτσουνής έπαιξε το κλαρίνο του και η μουσική γέμιζε το γιορτινό χωριό, βγαίνει πιο πάνω από το μπαλκόνι του ο Κατσιαρός ο Φιάτης, ένας τριμμένος έμπορος της Μπρακμαδίας, και του φώναξε Μας ζάλισες τόση ώρα, άντε πιο πέρα. Ο Κουτσουνής αμέσως του χαμογέλασε και έφυγε στο επόμενο στενό. Τι περίεργος άνθρωπος, είναι ο μόνος που δεν χαίρεται τις γιορτές. Και συνέχισε να παίζει ως το σούρουπο, με πιο πολύ ζήλο τώρα, ώστε να κάνει τον Κατσιερό λάτρη των εορτών. Περίπου κοντά στα μεσάνυχτα, ο Κατσιερός βγήκε από το σπίτι του. Ο Κουτσουνής τον είδε και αφού τον ακολούθησε από περιέργεια και ερωτηματικό ως προς τι άνθρωπος είναι που δεν του αρέσουν όλα αυτά τα γιορτινά σημεία δίπλα του, τον είδε να πάει νύχτα στο καμπαναριό της εκκλησίας και να παίρνει την καμπάνα των Χριστουγέννων μαζί του. Ο Κουτσουνής τρόμαξε. Μα καλά, τι κάνει? Και τον ακολουθεί ως το σημείο που την έκρυψε, σε ένα παλιό στάβλο έξω από το χωριό. Αμέσως μετά γύρισε στο καπηλιό του Ντούβα, ρούφηξε 2 points και πήγε σπίτι. Ο Κουτσουνής τότε έφυγε και πήγε σπίτι του. Σε κανέναν δεν είπε όμως τι είδε από το φόβο του. Μάλιστα τον μάλωσε και η μάνα του, Σοφοφούλα, που είχε τόσο αργήσει και τους ανησύχησε. Το άλλο πρωί, μεγάλος χαμός στην Μπρακμαδία. Ήτανε παραμονή των Χριστουγέννων και είχε χαθεί η καμπάνα. Χωρίς αυτήν δεν σημαίνουνε Χριστούγεννα. Ο Κουτσουνής φοβότανε να μιλήσει και ας γνώριζε τι έγινε. Όλοι ανησυχούσανε. Μόνο ο Κατσιερός έλεγε Ωραία, τώρα θα με ξυπνήσει πάλι πρωί-πρωί. Μόλις ο πιτσιρίκος Κουτσουνής τον άκουσε να λέει έτσι, θύμωσε και σκέφτηκε ένα σχέδιο που θα έκανε τον Κατσιερό να πάρει ένα καλό μάθημα. Πήγε λοιπόν σπίτι του όταν αυτός έλειπε στα υνοπνευματοποτεία και του έκλεψε το αγαπημένο του κατοικίδιο ένα σκατζοχεράκι, τον Βούρτσο, και τον έκρυψε στο ίδιο σημείο που άφησε και ο Κατσιερός στην καμπάνα. Ο Κατσιερός γυρίζει σπίτι και άρχισε να φωνάζει και να ορίεται, μόλις είδε πως δεν βρίσκει το Βούρτσο. Φώναξε τους γείτονες αν τον είδανε, όχι είπαν όλοι. Και αφού έψαξε παντού, έπεσε ξερός και έσκουζε σαν φώκια. Τότε πάει ο Κουτσουνής και του λέει Μέρες που είναι, ζήτα να γυρίσει ο Βούρτσος και θα δεις. Αύριο που είναι Χριστούγεννα θα έρθει. Όλοι παρακαλούμε να γυρίσει η καμπάνα που θα σημάνει Χριστούγεννα. Ζήτα κι εσύ να έρθει ο Βούρτσος πίσω και θα δεις, αύριο θα είναι. Εγώ δεν πιστεύω σε τέτοια. Άσε με. Και ο Κουτσουνής έφυγε να πάει να πει τα κάλαντα από σπίτι σε σπίτι. Μόλις ο Κουτσουνής τελείωσε με τα κάλαντα το βράδυ πριν τα μεσάνυχτα, πήγε και πάλι στο σπίτι του Κατσιερού κρυφά. Και από το παράθυρό του είδε να παρακαλάει γονατιστός να γυρίσει πίσω το αγαπημένο του κατοικίδιο. Τότε ενθουσιάστηκε και έκανε το εξής. Μετά τα μεσάνυχτα πήγε στο στάβλο και επέστρεψε την καμπάνα στη θέση της
και τον Βούρτσο στον Κατσιερό. Μόλις έκανε αυτά, πήγε σπίτι, φόρεσε τα καλά του και μετά ανεβαίνει στο καμπαναριό και χτυπάει την καμπάνα. Είχε ήδη ξημερώσει Χριστούγεννα. Όλο το χωριό βγήκε στις αυλές του να ακούσει την καμπάνα των Χριστουγέννων. Βγήκε και ο Κατσιερός με περιέργεια. Πώς γύρισε αυτή η καμπάνα? Μόλις ανοίγει την πόρτα, βγαίνει στην αυλή. Άκουσε όλο το χωριό να ευχαριστεί το Θεό, που άκουσε και επέστρεψε στη χαμένη καμπάνα τους. Και πάγωσε. Τρόμαξε. Τότε νιώθει στο πόδι του κάτι να του σκουντά. Κοιτάζει και ήταν ο Βούρτσος του. Εκεί χάρηκε όσο ποτέ ξανά. Και ευχαρίστησε και αυτός που ακούστηκαν οι προσευχές του και γύρισε το κατοικίδιό του. Το πρωί, όλοι στην Παρακμαδία πήγανε στην εκκλησία και πρώτος ο Κατσιερός με το Βούρτσο του. Έγινε θαύμα, έλεγε, και ότι γύρισε ο Βούρτσος μου και ότι επέστρεψε η καμπάνα που είχα κρύψει ο ανόητος. Έγινε θαύμα! Θαύμα! Μα όλοι τον αγνοούσανε, δεν ακούγανε καν τι έλεγε, γιατί όλοι ζούσανε το μεγάλο θαύμα της ημέρας, τη γέννηση του Θεανθρώπου. Ο Κουτσουνής με την παρέα του κοιτούσανε τον Κατσιερό μέσα στο Άγιο Εκκλησίασμα και γελούσανε. Αλλά ο Κουτσουνής παραδέχθηκε στους φίλους του πως αν ο Κατσιερός δεν έκανε στην αρχή το κακό και το κλέψιμο της καμπάνας, τότε δεν θα είχε ποτέ την ιδέα αυτή και ποτέ δεν θα έκανε την Παρακμαδία να ζήσει επί της ουσίας με δέος και χαρά τα Χριστούγεννα. Γιατί κάτι ίσως αρχίζει άσχημα ή κάπως κακά, αλλά έχουμε τη δύναμη όλα να τα μετατρέψουμε σε γενικό και απόλυτο καλό, αρκεί πάντα να το θέλουμε.